Casa Forum Ελλάς. Ποιότητα, πολυτέλεια και οικονομία. Κοιτάξτε αυτό το σαλόνι. Φθαρμένο, ξυλωμένο, γεμάτο λεκέδες από μαρκαδόρους, από φαγητό. Αυτό το σαλόνι είναι για πέταμα. Δείτε τώρα αυτό το σαλόνι. Λοιπόν σας πληροφορώ ότι είναι το ίδιο σαλόνι με αυτό που βλέπατε πριν. Αν έχετε ένα παλιό φθαρμένο σαλόνι και θέλετε να το ανανεώσετε ή ένα καινούριο και θέλετε να το προστατέψετε, καλέστε τώρα την Casa Forum Ελλάς. Επειδή και το δικό σας σαλόνι έχει ανάγκη τον ειδικό του, Casa Forum Ελλάς. Πρώτη στην ποιότητα, ειδική στα καλύματα. η Casa Forum Ελλάς σας παρουσιάζει σήμερα πάλι καινούρια σχέδια, πανέμορφα χρώματα, σε ακόμα καλύτερη ποιότητα, χωρίς να ανεβάσει την τιμή. Ελαστικά καλύματα σαλονιού και τραπεζαρίας από αυθεντικό ύφασμα Ισπανίας λίκρα, πρώτης ποιότητας που θα κάνουν το σπίτι σας και τη ζωή σας πολύ πιο όμορφη. Σετ νούμερο 1. Φανταστικές αποχρώσεις του κίτρινου, του χρυσαφί, της όχρας. Μόνο 2 λέξεις ταιριάζουν εδώ. Απλά καταπληκτικό. Σετ νούμερο 2. Μαγικός συνδυασμός σε αποχρώσεις κοραλί και πορτοκαλί. Μοντέρνο και πολύ trendy χρώμα. Θα αλλάξει το Feng Shui στο χώρο σας. Σετ νούμερο 3. Εκρού Ιβουάρ. Κλασικό όσο και διαχρονικό χρώμα. Αρχοντικό και υπέροχο. Σετ νούμερο 4. Θαυμάστε συνδυασμό. Αποχρώσεις του πράσινου και του λαδί. Χρώμα που πρώτη φορά σας παρουσιάζουμε. Θα κάνει τη διαφορά. Σετ νούμερο 5. Υγιεινή απαλή απόχρωση στο χρώμα της μόκα. Λιτό αλλά και δυναμικό, ταιριάζει απόλυτα σε όλους τους χώρους. Σετ νούμερο 6. Συνδυασμός καφέ και σοκολά, σε απόλυτη αρμονία. Ζεστό και αρχοντικό χρώμα, καλή επιλογή για εξαιρετικά γούστα. Χθες αγόρασα αυτά τα παπούτσια. Τι είπατε? Πόσο τα πήρα? Κι όμως, κόστισαν πιο ακριβά από τα καλύματα της Casa Forum Ελλάς. Casa Forum Ελλάς. Κι όμως η πολυτέλεια μπορεί και κοστίζει φτηνά. Και σήμερα, μαζί με κάθε παραγγελία σας, θα πάρετε υπέροχα δώρα. Με κάθε σετ καλυμάτων σαλονιού σας κάνουμε δώρο 4 υπέροχες διακοσμητικές μαξιλαροθήκες σε κομποζέ σχέδια και χρώματα. Με κάθε σετ καλυμάτων τραπεζαρίας θα πάρετε δώρο ένα πολυτελές σετ σεμέν 4 τεμαχίων. Casa Forum Ελλάς. Και ποιότητα και πολυτέλεια και προσφορές. Τα καλύματα της Casa Forum Ελλάς πλένονται πανεύκολα στο πλυντήριο, σε χαμηλή θερμοκρασία, χωρίς στύψιμο και δεν χρειάζονται σιδέρωμα. Κάθε κάλυμα διαθέτει φαρδί ελαστικό δείκτη που συγκρατεί τα μαξιλάρια ώστε να μην μετακινούνται. Ένα λάστιχο κάνει το κάλυμα να εφαρμόζει στο κάτω μέρος του καναπέ και το κρατάει στη θέση του. Ας δούμε πάλι τα σετ της σημερινής μας προσφοράς. Η Casa Forum Ελλάς, σαν κατασκευάστρια εταιρεία, αναλαμβάνει και ειδικές παραγγελίες με μέτρα για οποιονδήποτε τύπο σαλονιού κι αν έχετε, όπως γωνιακούς καναπέδες, τετραθέσιους, μπερζιέρες, σκαμπό, ανάκλυντρα, καρεκλοπολιθρόνες και οτιδήποτε άλλο. Καλύπτουμε 2 τύπους σαλονιών, με ίσια πλάτη ή με κυκλική πλάτη, σε στήλα χιβάδας. Ναι, δεν έχει γραφτεί λάθος. Αυτή είναι η τιμή. Είναι η μεγάλη προσφορά της Casa Forum Ελλάς. Φυσικά, μαζί με τα καταπληκτικά δώρα. Casa Forum Ελλάς. Έχει γίνει μόδα. Η Casa Forum Ελλάς έρχεται στο σπίτι σας. Ειδικευμένος τεχνικός, με μια μικρή επιβάρυνση, σας επισκέπτεται και παίρνει τα δικά σας μέτρα για οποιονδήποτε τύπο σαλονιού κι αν έχετε. Casa Forum Ελλάς. Έρχεται στα μέτρα σας. Εύκολα, γρήγορα, οικονομικά, ανανεώστε το χώρο σας.
Αν τηλεφωνήσετε τώρα, μαζί με κάθε σετ καλυμάτων σαλονιού, θα πάρετε δώρο 4 διακοσμητικές μαξιλαροθήκες σε κομποζέ σχέδια και χρώματα. Με κάθε σετ καλυμάτων τραπεζαρίας 6 τεμαχίων, σας κάνουμε δώρο ένα πολυτελές σετ σεμέν 4 τεμαχίων. Φίλες μου, εδώ κάτι ψήνεται. Ψήνεται μια μεγάλη ευκαιρία από την Gaza Forum Ελλάς. Τηλεφωνήστε τώρα 210 3468 298.